Για να μπορούν να πιάσουν τα παιδιά. Αληθινά είναι, ναι. Δεν σου πάει αυτό. Ναι, της πάει. Ό,τι φοράει το κορίτσι μας. Έχει αφροδί και το κραγιόν. Δεν το ήξερα. Μα λες και ήσουν αγαλή μαζί με την κούρα. Ήρθα και μέσα. Σα παλαιά τα χρόνια έζηνεν είνας φτωσές αγαρί, η Κυρακαλή. Έναν ημέρα εξέβεν σωρασί να σερευ ξύλο για το τσάχ. Αναχάπαρα επάτεσεν η βρεσί. Η Κυρακαλή για να γλιτών εντόκεν την πόρταν σε ένα καλή. Κερασινέ, δεν μου άνοιξαν την πόρτα. Ένοιξα να τεν και εσέβε να πες. Σημές, έτον είνας γέρος, τέγενατ άσπρα σώνα, και ολόιρατ έστεκαν 12 παλικάρια. Τα 3 εφόρναν γούνας. 3 είχαν σα κεφάλαια τουν τσιτσέκια. 3 είχαν σα μαλλία τουν στάχια. Και 3 πα είχαν βοτρίδα. Καλώς ήρθες στο σπίτι μου. Πώς έβρεθες αδάκες? Ευχαριστώ σας πολλά. Έρθα να φέρω ξύλα για το τσάκι και πίασδε με τη βρεσί. Πώς λέγνεσαι? Το όνομα Εγκαλή. Για επέει με Κυρακαλή.
Το λέει ο κόσμος. Για το χρόνο και τα μήνα. Έμαθα πολλά κατηγορούν τον ετών. Ότι δεν κέξα. Ο χρόνος βακάλωσε και τα μήνας πάω. Καλά και ευλογημένα είναι. Ο κόσμος λέει για τον Καλαντάρ και κατηγορία τον. Αρέθεν και ο Καλαντάρτς. Τα κρύα και τα σιόνια, σονείς, φυσά και βουρκανείς και όλη τη γη παγώνεν. Εσύ, τόλες. Εγώ λέγω παλικάρι, τον Καλαντάρ οι άνθρωποι αναπαούνταν και χαίρονταν. Οι οσπιτιάνοι κάθουνταν ολόιερα σοτσά. Οι τρανοί χειροδουλεύουν, οι νέοι παρακαδεύουν και οι παιδιά κρύον κοιτέρουν το σεβδαλουγνωνίζουν. Τον Κούντουρον περιπέσνατον και λέγον, ο Κούντουρον εν γυφτός, εν ο λίγον παζαντός. Άμα πήγε εκείνο, έρθεν και ο Κούντουρον, θα τρως πολλά βούτορον. Κύρα καλή, ο κόσμον πολλά που ζεύ με το μάρ και λέει, ας φουρκίζομεν το μάρ, έχα φώτιστο νηνά. Εγώ πολλά αγαπώ γατόν και λέω, καλώς να έρθει ο Μάρτς που λύνει τα σιόνια και φέρ τα σελιδόνια. Απρίλ τσέρτεν και περά, τ' άλλο κλαίει, τ' άλλο γελά. Χωλιάσκεται ο κόσμος με τον Απρίλ, εσύ πά χωλιάσκεσαι. Το λες, πώς να χωλιάσκουμε με τον Απρίλ, ατός όταν έρθε με το καλό. Φέρ τα πρασινάδας, τα σιόνια όλα λίγων και χάναν τα κρυάδας. Ο κερασινόν φέρνει ήλιο και μαρέν σε άμμον ήλιο, έξω να λένε. Το καλομιλά πολλά φοβούνταν. Το καλομηνά πολλά φοβούντανε, γιατί θερούν ο καιρόνα. Τα μάισας εφτάγνε μαϊσουλούκια, αέτς και εν, και όντας ηρχαλάς περιπέσνατον. Τα αρνή με παρακάλνατο και τα επινενάζια. Τα δάκρυα με κατήβεραν, καλομηνά χαλάζια. Νόηνα τα ντούλες που είναι, τον καλό μήνα, η καρδιά μου να ανοίγεται και τραγωδούν. Όταν έρθε ο καλό μήνας, φυτρώνε τα χορτάρια, δε μόρφα πράσινανε τα σιόνια τα παρακάρια. Ο κερασινόν φέρνει ήλιο και μαρέν σε άμμον ήλιο, έξω να λένε κύρα καλή. Και ξέρεις καλά, ο κερασινόν φέρει ήλιο και φτάει σε έμνωστον άμμον μήλων. Έτσι λένε. Τον χορτοθέρ και θέλετε τον για τα πολλά δουλείας και για το αμάν λέτε. Έρθεν και ο χορτοθέρτς, έπαρτον επάνω στο σέρ. Ευλογεμένος ο χορτοθέρς που δήμασε και τρόμοι. Τα βούρια παίζνε και μεντζέ και τραγουδούσαλανε. Κύριε καλή, για μ' χωλάσκεσαι κι εσύ πάμε τον Αύγουστο, γιατί τελείται το καλοκαίρι και λες. Πάτε σαν Αύγουστο και συγχωνεί την άκραν. Νόηνα τα του λέει, πώς να χωλάσκουμε μετά τον. Ο Αύγουστος πογγείς τα λόνια και λαρορούλια τα πόνια. Ο Σταυρίτης ξύνει τα φύλλα και μαράτανε τα ξύλα. Εσύ δόλες. Ο Σταυρίτης ρεντζι πέτς, ένας πέτς και 5 πέτς. Το λέγω. Και για τον τριγομηνά που ατόσιο συρίζει και κρύο πακρεμείς, δώεις να λες. Και για τα τον καλό λόγο θα λέγω, σαν Δημήτρη το μήνα, μη φοβάσαι ξάει την πείνα. Αεργίτες μουρδουλής, σορασίν ανθρώπου κης. Λέει ο κόσμος για τον αεργίτες. Εσύ κύρα καλή, πισέψα. Το ένα καντολεσούς πέδα, ο αεργίτες πακαλώσε και όπως λέει η τραγωδία. Κρυάδας και σιόνια πολλά, εγγεμάς αεργίτες. Στο κρύο πέφτα σε λαλού, τα πολλά τέχνητες. Και το Κριτσιανάρτς πάει, πίασε ο κόσμος στο στόμα και λέει και για τα τόν. Κριτσιανάρτς φέρει το κρύο, να είναι εκείνον που κες βίον. Άξον παλικάρι,
το Χριστιανά. Έχω μετρανό χαρά, γιατί ο Χριστός εγενέται. Τα μήνας γίνταν 12, ο χρόνος πάει τελέται. Α, έτσι το λες, Κυρακαλή. Ούλα τα μήνας είναι καλά. Καλά και ευλογημένο. Για αφαιρέστε στην Κυρακαλή αυτό το είπα σας. Ευχαριστώ σας πολλά. Να είστε καλά. Άξοντα λέγω σε Κυρακαλή. Αντά τα ξύλα και το σακουλόπον εν για τεσέν. Άμα, τέρε, όταν εφτάσει στο σπίτι και κλειδώνεις καλά τα πόρτας και τα παράθυρα και έπειτα ανήσατε. Άντε, να έχεις καλό στράτα. Ευχαριστώ σας πολλά. Να είστε καλά. Η Κυρακαλή, όντες έφτασε στο σπίτνατς, εκλείδωσε την πόρτα. Ένοιξε το σακουλόπον και εντώναγε τον γομάτο χρυσά φλουρία. Με το λίγον καιρό, η Κυρακαλή έπηκε έναν καινούριο έμορφο σπίτι, ολόερα με δέντρα και τσιτσέκια. Εζήνεν χαρεμέντσα με τα παιδεία της και περάνινε πολλά καλά. Με τα παράδας που εδέκαιναν τον χρόνο, εβοήθησε και άλλους ανθρώπους που κήχαν. Ένας γειτονάβα, η Κυρακακή, εζήλεψαν αδέντη και έναν ημέραν ερώτησαν αδέντη. Δω είναι με τεσέν, εσύ φτωχέ Σαχαρή, πού έβριστα τόσα παράδας, για με σου έψεσα τα. Η Κυρακαλή είπε την ιστορία όπως έντον. Η γειτονάβα έτον ζεγγίνενε, άμα εζέλεψεν την Κυρακαλή. Καιρό και χάσε, εξέβεν σωρασί. Για δε Βακερασίνε, άνοιξε την πόρτα. Ένεξανατεν τα παλικάρα και εσέγκατεν απές. Καλημερία, θεία, καύκα να τρώγομαι. Κακέσα και αναθεμάτιστος έτσι να λες. Τα σέρια με ήταν κρύος, ξύλα στο κρύο. Και τα ποδάρια με πάγουσαν μετά τον καιρό. Κακό χρόνο να έχει. Έλα σου μάμψο τσάχ να χουλήσε. Πέιμε, πώς λέγνεσαι. Ο δεξάμενο εφότσε με κερεκή. Αμάν εγώ επήκα το κακί. Και σ' ακούν το όνομα. Κανείς και σουμών και ψαλαφάνε χαράδες. Για πέιμε Κυρακάκη. Άσα 12 μήνας του χρόνου. Τι να αγαπάς κι άλλο πολλά. Κακό χάλεχνε. Κανά κι αγαπώ. Για το οποίο. Κατ' καλό θα έχνε. Ας ρωτούμαστε έναν. Ας αρχίσουμε με το Καλαντάρ. Ο Καλαντάρ φαινεοχρονίαν, χαρά γένος και δουλείαν. Καλανταρία μπούρια. Των κούντουρων γεννούν τα ζά, τα κοσάρες, τα οβά. Φτάνουν ανθρώπου το φούστερο, συν να πάνε το βούτορο. Ποιος, ο κούντουρο, ο κούτσουρο, ο ουρανοκομμένο, φωτεδίζω το Χριστός. Ο κούντουρον εν λιφτός. Ο Μάτς φέτας σελιδών, τελαϊδούν και λίντα σόν. Αυτό καλό και... Χάσω να τον αγέλαστο, τον θεοχάλαστο. Ο Μάτς έρθε και διαδέ, άλλς παγών και άλλς χουλέ.
Για τον Απρίλ ορθά λέει ο κόσμος. Απρίλην έβρεξε, το κοκκινέστρωσε. Εγώ παλαιώ, Απρίλς κι αν εκατεμπράεσαι, Απρινάρευτος και ξέρει. Καλομηνά βρεσί και το Θεού η αυσί. Τα ενατάλλονιάζνε και τα κοκκίο βάζνε. Κι όντες εσύ το χαλάς, αν τότε θα λέωσε. Έφερνε ο καλομηνάς, βος τσιτσάκια αν πεινάς. Άμα ο κερασινόν, εν καλόν, έρθενο κερασινόν, έχουν λέφθανο καιρόν, τρώμε κόκκινα κεράσια, βούτουρον με τα χασχάσια. Μου που να ακούς πολλά κεράσια, έβαλε και μικρόν καλά. Για το χορτοθέ δεν μπορείς και λες, πάτε σε ροχορτοθέ, τα υποκά, γρατίνε τα χορταρικά, τα στάχια κεφαλών. Καλά λες, άμα κοινωνείς το θέρος και την εργασία. Με ένα δρεπάνι είναι στο σέρ, όλο το χορτοθέ. Κι αν κερδίτε η δουλεία, λέγνεσαι. Ξερίστε αργά, θα σπάζω την κοσάρα. Κι αν κερδίτε το χωρά, θα σπάζω την κασκάρα. Άμα για τον Αύγουστον, τι δεν κακόν καίεις να λες. Ο Αύγουστον αλώνεις, τι κοκκίς χαρεντερίζει. Χαρά, ας τα πατσάγια του βρες. Και λες, ναι μπε, πώς να σέρνουμε. Τα Αυγούστου η Εύα την καλοκαιρί, η Εύα τη σονή η άκρα. Τα καλά της σταυρίτες είναι πολλά, τι μπορείς να λες. Σταυρίτες καλωσόρισμα, με την ποπά ευσία, ο σπίτια και ο σπιτιανοί γομάτων ευλογία. Ανασπάρτς, σταυρίτα φαίνεται γραούν και δίσα σαρασία. Και ακινούν τα φυσετούς, σκαλώνε τα κρυά μας. Και για τον τριγομηνά θα λες. Ο τριγομηνάς εν ζεγκίτς, φερ κρύα νερά και πίτς. Χάσου να τον κατάπληκα των θεμάτων. Κύρια βρες και βουλκανής και τα φύλλα κυτρινής. Κυρακακή, άσον αεργήτας μέης παράπονον. Τα αεργήτας σολιμάν, τα χαψία σωτηγάν. Ποτάνε τα παράπονα μου κι ας αυτόν το σωμόδισο. Αεργήτας χειμός καιρός και σόνια σαρασία. Πολλά σόνια σκέπασα, παρχάρια και χωρία. Για θα πιάνεις και το Χριστιανάρτ στο στόμα να νευλόει. Χριστιανάρτ, Χριστός γενέθεν, χάρα στον κόσμο. Γενέθεν το Χριστό κυλαίο, ξασμένο το όνομα να. Άμα αυτά τα ημέρας πολλά παράδες ξοδεύει. Γιατί τη Χριστού όλα αναλάζνε και τα πετινάρια σπάζνε. Α, έτσι το λες Κυρακάκη, κανένας μήνας και είναι καλός. Κακά και ανευλόετα. Για αφαιρέστε όταν το είπατε στην Κυρακάκη. Άξον το θα λέω σε Κυρακάκη. Αντά τα ξύλα και το σακουλόπον είναι για τεσέν. Άμα, όταν φτάσει στο σπίτι, επική ανήσατε. Θα κλειδώσει καλά τα πόρτας και τα παράθυρα. Άιντε να είσαι καλό στράτα. Η Κυρακακή αγλιγορετά έρχεται. Έσχοσεν κι έσεν τα ξύλα οξοκέσα σοκαλύβι. Εκράτεσεν σπιχτά το σακλόπο σασέρανατς και έτρεξε στο σπίτι μας. Μίαν εσπάλτσεν καλά τα παραθύρα και την πόρτα και επ' εκεί ένοιξε το σακουλόπον. Και ντόελε, απές ήσεν μαναχόλη θάρα. Έτσι, έπαιρνε έναν καλό μάθημα για την κακία νάτς και τα άσχημα τα λόγια της. Η Κυρακαλή παέζησεν καλά και εμείς κι άλλων καλίων. Καθίστε όπως είσαι. Άναψε τέρμα αυτό. Όλοι εδώ. Άλλη μία. Εσύ μην τις λες.
είδατε, έγινε σε 3 μέρες τα παιδάκια. Ό,τι μπορέσαμε να πιστεύω να το ευχαριστηθήκατε. Καλή συνέχεια στη βοηθή. Έλα. Μπορεί να με Μαρία με τα κόκκινα. Θα αλλάξουμε και λίγο το τραγούδι. Δεν πειράζει. Μαρία, τι τάξη πας? Τρίτη πας? Τρίτη... Για βοήθησέ με. Άσε τους άλλους εσένα. Τρίτη κανονική. Σε μπέρδεψα, πας αγγλικά. Πώς, όταν σου δίνουν κάτι στα αγγλικά, πώς απαντάς εσύ? Πρέπει να έχεις 20 στα αγγλικά. Για να δούμε κανένα μωράκι. Εσύ τι είπεσαι? Πώς σε λέμε? Γιώργο. Κυρία Γιώργινα. Γιώργο, τι τάξη πας, παιδί μου? Τετάρτη, εσύ την περνάς την άλλη? Την προηγούμενη? Που πήγαινε τρίτη? Πόσα χρόνια την περνάς? Ένα χρόνο στην τάξη. Στα χρόνια της ζωής μπορεί να σε περνάει και κανένα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σίγουρα. Μήπως έχεις μείνει? Μήπως εγώ σε βλέπω για γυμνάσιο, γι' αυτό. Δεν μου φαίνεσαι για μικρό. Πώς έγινε? Ελένα. Η κύρα Ελένα. Κάπου σε ξέρω, εσύ ήσουν στο θεατρικό πριν. Δεν παίζες? Ποιο μήνα έκανες? Τον? Το Χορτοθέ. Όχι. Ξέρεις ποιος μήνας είναι ο Χορτοθέ? Ο Ιούλιος, το γράφει εκεί πάνω. Ωραία. Καλοκαιρινός, Άντε, καλή χρονιά και καλή πρόοδο.